Καλημέρα σας, σήμερα είναι 3η 3 Σεπτεμβρίου και ο Δίας εξακολουθεί να βρίσκεται στον καρκίνο. Δίνεται έμφαση σε οικογενειακές υποθέσεις και προβλήματα που αφορούν την εκάστοτε πατρίδα. Η θέση αυτή οφεί προς τις παραδόσεις αλλά και τη θρησκεία των λαών, τρέφοντας λατρεία στο φιλικό στοιχείο, σε θεότητες, τη Μεγάλη Μητέρα και για τους χριστιανούς τη Μητέρα Μαρία. Θα φτάσει έως την 18η μοίρα του καρκίνου μέχρι το τέλος του μήνα. Αυτό σημαίνει ότι οι καρκίνοι του δεύτερου δεκαήμερου θα είναι ιδιαίτερα ευνοημένοι, κυρίως όσοι λειτουργούν με συνείδηση και καθαρότητα ψυχής. Τα δώρα του Δία θα απολαύσουν και οι Ιχθύες αλλά και οι Σκορπιοί του δεύτερου δεκαήμερου, ενώ ωφελημένοι θα βγουν και τα γήινα ζώδια, Ταύρος, Παρθένος, Αιγόκερος, που έχουν επίσης γεννηθεί σε αυτό το δεκαήμερο. Κρυός. Συνεχίζεται η πολύ σοβαρή σας τοποθέτηση απέναντι και στον επαγγελματικό σας τομέα, αλλά και στα ερωτικά σας. Ίσως έχουν βγει στην επιφάνεια πράγματα που δεν μπορείτε να διαχειριστείτε και πάρα πολύ καλά, γιατί υπάρχει ένα κομμάτι από το παρελθόν που είναι σαν αγκάθι στη ζωή σας. Και αυτό μερικές φορές βγαίνει και ξαναβγαίνει με στόχο να το λύσετε. Οι Ταύροι, οργανώνεστε όσο μπορείτε και κάνετε πράγματα που θέλετε να γίνουν άμεσα. Η υπόθεση με τον νόμο ή το εξωτερικό έχει μπει σε ένα καλό δρόμο και αυτό σας ανακουφίζει. Παρόλο που δεν ανοίγετε τα χαρτιά σας και προσπαθείτε να μην μεταφέρετε πράγματα γιατί θέλετε να δουλέψετε αθόρυβα και ανενόχλητα, όλο και κάτι βγαίνει προς τα έξω. Δίδυμοι. Οργανώνεστε περισσότερο πάνω σε θέματα τα οποία είτε τα είχατε παραμιλήσει, είτε έχετε δει την άλλη πλευρά και προσπαθείτε να μαζέψετε ό,τι μπορείτε, κυρίως στο θέμα μιας συνεργασίας ή μιας οικονομικής υπόθεσης που είναι για σας βάρος και μεγάλη υποχρέωση. Μπορεί να σχετίζεται ακόμα και με ένα οικογενειακό θέμα, το οποίο χρειάζεται να το επιλύσετε άμεσα. Καρκίνος. Έχετε συγκεντρώσει όλη σας την ενέργεια στους γύρω σας και αυτό ίσως να σας κουράζει. Υπάρχουν πολλές καταστάσεις που σας στέλνουν σε ηγετική θέση και ίσως να μην ξέρετε πώς να διαχειριστείτε και τους άλλους, αλλά και την πρωτιά. Ίσως δυσκολεύεστε να μπείτε σε μεγάλη δέσμευση, γιατί έχετε κατά κάποιο τρόπο πάρει φόρα και ίσως να μην αντέχετε την καταπίεση ακόμα και μέσα στις συνεργασίες. Λέων. Σοβαρότητα και πολύ πειθαρχημένη συμπεριφορά θα είναι το στίγμα αυτής της ημέρας. Ο εργασιακός σας χώρος θα σας δημιουργήσει μεγάλη πίεση, γιατί θα πρέπει να ανταποκριθείτε με μεγαλύτερη υπευθυνότητα. Η σχέση με έναν Αιγόκερο θα σας προβληματίσει και ίσως και να σας απομακρύνει από κοντά του, αν συνεχίσει να σας κριτικάρει. Οι Παρθένοι είστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο, αφού νιώθετε ότι μπορείτε να χαλαρώσετε και να επενδύσετε σε κάποια πράγματα τα οποία παλιά δεν τα πιστεύατε. Βέβαια, από μέσα σας συνεχίζετε να είστε αγχωμένοι ή προβληματισμένοι με μια καινούργια ενέργεια που σας έχει πλημμυρίσει, η οποία σας πρόχνει να κόψετε γέφυρες με το παρελθόν σας και να κάνετε κάτι πολύ καινούργιο και πρωτότυπο. Ζυγός. Μπορεί να σας έχουν πιάσει οι ευαισθησίες σας, οι οποίες σας πηγαίνουν κάπως πίσω σε θέματα πρακτικά ή ενός σπιτιού. Γενικά, οι οικογενειακές υποθέσεις σας ζορίζουν γιατί πρέπει να φερθείτε πολύ διαφορετικά από αυτό που νιώθετε και σχεδόν να λειτουργήσετε από υποχρέωση. Και αυτό δεν σας κάνει να νιώθετε και πολύ καλά. Ο Αιγόκερος μπορεί να σας βάλει όρους ή να σας επιβάλλει με τον δικό του τρόπο μία λύση πάνω σε θέματα σχέσης ή οικογενειακά. Οι Σκορπιοί είστε πολύ οργανωμένοι και πρακτικοί. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να ανεβάσετε τα μανίκια και να δουλέψετε. Η αντίδραση μέσα σας για κάποια πράγματα, τα οποία δεν είναι όπως περιμένατε, μπορεί να είναι εκρηκτική και να θέλετε να ξεκινήσετε κάτι τελείως καινούριο, το οποίο σας ενεργοποιεί, αλλά συγχρόνως σας φοβίζει κιόλας, γιατί είναι τελείως διαφορετικό από εσάς. Τοξότης. Παρόλο που κάποιες πρακτικές υποθέσεις μπορεί να αναχαιτήσουν για λίγο τη φόρα που έχετε πάρει, κατά τα άλλα συνεχίζετε να είστε πολύ δραστήριοι και ίσως και επιθετικοί, γιατί θέλετε να κάνετε κάτι καινούριο. Όποια υπόθεση και αν σας ταλαιπωρεί, δεν μπορείτε να τη λύσετε με ευκολία, γιατί κολλάτε και μπερδεύεστε. Κυρίως αν πρόκειται να πάρετε απόφαση μετακίνησης ή οικονομικών διαπραγματεύσεων. Οι Αιγόκεροι νιώθετε ότι έχετε δύναμη, αλλά ταλαντεύεστε με κάτι καινούριο το οποίο σας παρακινεί να κάνετε κάτι το διαφορετικό από τις άλλες φορές. Η σχέση με έναν Κρυό σας έχει αναστατώσει και ίσως σας δημιουργήσει και την ανάγκη να κάνετε κάποιες υπερβολές. Το θέμα ενός ακινήτου ζητάει άμεση επίλυση και εσείς πρέπει να πάρετε πρωτοβουλίες. Υδροχόος. Λειτουργείτε κάπως παρασκηνιακά
Και όχι γιατί το έχετε επιλέξει απόλυτα, απλά οι περιστάσεις ίσως να σας υποχρεώνουν να παραμείνετε στο περιθώριο και να κάνετε πράγματα για να κλείσετε ακόμα και κάποιες τρύπες ή υποχρεώσεις που τις είχατε παραμελήσει. Είναι πολύ πιθανό ένα σοβαρό ταξίδι. Ιχθύς. Ιδέες, οραματισμοί και σχέδια σας έχουν τραβήξει το ενδιαφέρον. Σε συνδυασμό με ένα γενναίο ξεκαθάρισμα, σας βοηθάει να δείτε στο τούνελ ένα καινούριο σκοπό για να πορευτείτε. Οι φίλοι αλλά και κάποια μέλη της οικογένειάς σας μπορεί να σας βάζουν σε μια μεγαλύτερη τάξη και γενικά να είστε πιο συγκρατημένοι γιατί βλέπετε μπροστά σας πράγματα που παλιά ίσως να μην μπορούσατε να δείτε με καθαρό μάτι.